Εδώ είναι περίπου τώρα, θα είναι περίπου 15 χρόνια. Δεν θυμάμαι ακριβώς με ερμηνείες, αλλά θα πω στο θέμα. Μία Κυριακή πρωί, όπου λειτουργούσαμε εδώ στο ναό μας, στο μοναστήρι, κάναμε συλλειτουργού. Εγώ ως ηγούμενος και οι πατέρες μου, ο πατέρης Σοφρόνιος, όπου είναι ακόμα ζει, ο πατήρ Παύλος ο Παριστός, όπου γεννήθη, και οι άλλοι πατέρες και οι διάκονοι, να πούμε, λειτουργούσαμε, είμαστε 67 ιερείς και συλλειτουργούσαμε. Την ώρα που μπήκαμε στη Θεία Λειτουργία, ήρθε ένας φλάρης, ο οποίος ερχόταν από τη Νέα Σκήτη. Ήταν αρχιμανδρίτης και από το τάγμα των Βενεδικτίνων. Ας το μάθει και ο Πάπας, δεν με ακούει, να το μάθει να το ακούσει. Ο οποίος ήρθε από την Νέα Σκήτη στο μοναστήρι ως προσκυνητής. Με τον τροβά του δηλαδή και με το κοστούμι του. Ήταν σεμνός άνθρωπος, καλός άνθρωπος και δεν ήταν υποκλητικός, αλλά ήταν άνθρωπος, καλός άνθρωπος, ο οποίος μπήκε, ήρθε στο μοναστήρι, μπήκε μέσα, πήγε στο Αρχολαρίκι, αλλά όλοι οι πατέρες, όλοι είμαστε στη λειτουργία, δεν βρήκε κανέναν. Πήγε και στην αίθουσα, βγάνει από τον τροβά του, πώς το λένε, τον γυριό, βγάνει το αντερί του και το φόρεσε. Μια γελεμπία που φοράνε αυτοί να πούμε. Και μία ζώνη, ένα σκηνή που το έχει σταυρωτό, που το έχει ζωμένο και το έχει σταυρωτό. Και κατέβηκε και μπήκε στη λειτουργία. Μέσα. Αλλά ήταν καλός άνθρωπος. Μπήκε εκεί στο γεροντικό στασίδι που κάθεται ο πατήρ Νικόδημος τώρα, απέναντι στο ιερό, και κάθισε, θα σας πω πώς κάθισε εκεί πέρα αυτός ο άνθρωπος. Μπήκε μέσα, έκανε το σταυρό του όπως τον κάνουν να πούμε, και μπήκε μέσα και στεκόταν μέσα. Από την ώρα που μπήκε μέχρι την ώρα που τελείωσε, τελείωσαν τα αντίδρο, ούτε να γυρίσει έτσι, ούτε να γυρίσει έτσι. Εγώ όταν μπήκε τον είδα, αλλά ήσταν δύο από τους πατέρες μου, μεγάλοι, και μου λένε μέσα στη λειτουργία, γύρω-γύρω, μπήκε ένας καπουτσίνος μέσα, να του τη βγάλω έξω. Τι θέλει μέσα εδώ. Εγώ λοιπόν και την ώρα σκέφτηκα πω έβγαλε ο Ιησούς Χριστός με κανέναν από όταν μιλούσε να διώξει κανέναν. Κανέναν δεν έδιωξε. Είτε Εβραίος ήταν είτε ό,τι φιλή και να ήταν. Δεν έδιωξε ποτέ κανέναν. Λέω δεν έχετε ευλογία, τους λέω στους πατέρες, δεν έχετε ευλογία ούτε να του μιλήσετε. Άστε τον άνθρωπο εκεί πέρα. Γιατί φοβήθηκα μήπως πάνε και τον βγάλουν έξω και του πούνε κάτι για τον προσβάλλουν και πήγε αυτό να μου και γίνει τίποτα χάλι να μου. Δεν το θέλω αυτό το πράγμα μου. Δεν είναι και τίμιο, δεν είναι και σωστό. Άστε τον. Λοιπόν, με σεβάστησαν και έκανα όπως τους είπα. Αλλά μέσα τους ήταν καμία. Εγώ χαιρόμουν, αντιθέτω να μου. Δεν με νοιάζει. Τι θα μου αλλάξουμε να την πίστη, γιατί με κάνετε εκεί είναι αλόπιστος. Τον άφησα την πέρα. Όταν λοιπόν τελείωσε η Θεία Κοινωνία και κοινώνησαν οι πατέρες και βγήκα στο τέλος και τους έδωσα αντίδωρο, μου λένε αυτοί, ένας από αυτούς τους πατέρες, δεν πιστεύω, λέει γέροντα, να του δώσεις αντίδωρο. Του λέω, άκουσε, εγώ αντίδωρο δεν θα του δώσω, αλλά
αλλά δεν πιστεύω να έρθει ένα παραδείγμα. Και όπως έγινε τώρα. Αυτό στη στάση του εκεί, όπως ήταν και στο αντίδρο και στην κοινωνία και στη μεγάλη είσοδο, στη μικρή είσοδο, εκεί αγνώμητος. Και όταν τελείωσα και πήγαμε μέσα και να πάμε στην τράπεζα, εμείς έχουμε πάρει μια απόφαση και όλους αυτούς τους δυτικούς τους βάζουμε στην τράπεζα στο πάνω μέρο. Μέσα στην τράπεζα μαζί τρώμε, αλλά ξεχωριστά στο πάνω. Για να μην του βγάλουμε έξω ή να είναι μεταξύ μας. Και αυτό το ακούμε και σήμερα το κάνουμε. Όταν λοιπόν τελείωσε η τράπεζα, όταν τελείωσε η λειτουργία για να πάμε στην τράπεζα, πήγε μια χειμούρα πάνω στο ξενώνα, έβγαλε την επία και το κομποστίνι αυτό που φορούσε το σκηνή, τα έβγαλε όλα, τα δίπλωσε και κατέβηκε με το κουστούμι του. Είχε ένα κουστούμάκι μαύρο κουστούμάκι, αλλά καλός άνθρωπος. Και μέχρι να βγούμε εμείς έξω, πήγε απέναντι στο αγίασμα και έκανε βόσταση. Μέσα όμως εγώ, στο ιερατείο της Μονής, είχαν έναν ιερέα, όπου ήταν από τη Μυτιλήνη. Το όνομά του τον είχα βγάλει Παύλο, ο οποίος ο πατέρας του ήταν 3 αδέρφια. Ο πατέρας του και η μάνα του ήταν στο Κάιρο και όταν έλαβε στο Κάιρο ο Νάσερ αυτός, ηγέτης που είχαν εκεί πέρα, τους έδιωξε όλους τους Έλληνες. Και έφυγε και ο πατέρας του και στην Ελλάδα. Εκεί είχε εμπόριο τροφίμων ο πατέρας του, ο οποίος και κοιμήθη 100 χρονών ο πατέρας του. Και ο πατέρας Παύλος κοιμήθη 58 ετών. Ιερέας, πνευματικός και κοιμήθη 50, τον έπιασε κάτι, τον έπιασε, έβαλε μετά για να παναγετουργήσει ένα παρακλεισάκι και εκεί τον έπιασε κάποια αποκοπή καρδιά, τον έπιασε και τελείωσε άνθρωπος. Μόλις πήρε τα πρόσφατα να πάει, δεν πήγε στην λειτουργία, τσικονόμησε αυτός και έφυγε. Αυτός λοιπόν το παιδί του ο Παύλος, το είχε στείλει ο πατέρας του στο Τουρίνο της Ιταλίας για να μάθει, είχε μάθει ηλεκτρολογία, ηλεκτρολόγος, σε μια σχολή στο Τουρίνο. Αλλά είχε μάθει τα Ιταλικά φαρσί, σαν να ήταν Ιταλός. Ήξερε τα αράπικα, να πούμε τα κάτω, τα ήξερε γιατί είναι η Αιγυπτιακή γλώσσα. Στην Ελλάδα ήξερε τα ελληνικά, στην Ιταλία έμαθε τα ελληνικά, ήταν καλός, μορφωμένος άνθρωπος. Και του λέω Παύλε, και ευγενικός πολύ, σε παρακαλώ παιδί μου, του λέω, πήγαινε να μου φωνάξεις αυτόν τον άνθρωπο, τον κύριο, να έρθει απάνω στο γραφείο και εσύ να έρθεις να μιλήσουμε. Θέλω να μιλήσω μαζί του. Ευλογημένο μου λέει. Πήγε λοιπόν, ήξερε τα ελληνικά αυτό το φαρσί. Του λέει, το όνομά του δεν θυμάμαι πώς το λέγω. Γιατί τώρα 15-20 χρόνια πίσω. Όταν ήρθε λοιπόν να πάω, έφερε και ένα σακίδιο, ένα σάκο, μια τσάντα, την είχε στο χέρι του και είχε κάτι μέσα που ήθελε να μου το δώσει. Και ανέβηκε πολύ χαρούμενος. Μα πολύ, όταν λέμε πολύ, το ότι τον κάθεσα πάνω να μιλήσουμε. Βγαίνεις άνθρωπος. Ήρθα πάνω, χαμογελαστός, μου βάλε μετάνια, έβαλε μετάνια, έκατσε εκεί. Ωραία. Του λέω μεταξύ του εμένα, εγώ δεν ξέρω τα δικά, κάτι λέξεις όλο, τίποτα. Λοιπόν, του λέω Πάτερ Παύλο, θέλω να πει στον Κύριο εδώ πέρα, θέλω να του κάνω ορισμένες ερωτήσεις, αλλά θέλω να μου πει την αλήθεια. Μη μου πει ψέματα, γιατί θα τον πιάσω να μου πει ψέματα. Ό,τι θα τον ρωτήσω να πει την αλήθεια. Και υπόσχομαι, λέω και εγώ, ό,τι θα του πω
ό,τι θα με ρωτήσει θα του πω την αλήθεια. Δεν ξέρω εγώ να πω ψέματα να μην το μετέφερε λοιπόν και λέει ευλογημένο, ό,τι με ρωτήσει ο γέροντας να είναι βέβαιος ότι θα του πω την αλήθεια. Λοιπόν, του λέω καλέ μου άνθρωποι, του λέω, βλέπω που είσαι φρόνιμος άνθρωπος, αλλά και έχεις αισθήματα καλά. Πρώτα λέω, θέλω να μου πεις τι είσαι μέσα στην εκκλησία, πού ανήκεις. Μου λέει εγώ, είμαι Ρωμαίος και ανήκω σε ένα τάγμα των Βενεδικτίνων. Είχε πολλά τάγματα ο Άγιος Βενέδικτος, ούτε ήταν η Εκκλησία ενωμένη. Είναι σε ένα τάγμα των Βενεδικτίνων. Και του λέω, θέλω να σε ρωτήσω, να μου πεις, όταν μπήκες μέσα στο ναό, τι αποκόμισες από τον ναό. Είδα λέω πως είναι φρόνιμος, εκεί πέρα, σωστός, όρθιος, ούτε να κουμπίσει το χέρι του στα ταξίδια, τίποτα, όρθιος. Σαν να ήταν σε κανένα κριτήριο και είτε το μάτι του μέσα στα γιοβήμα. Τι αποκόμισες, τι είδες, τι αισθάνθηκες. Θα σου πω, μου λέει. Πρώτα μου λέει, ευχαριστώ τον Θεό. Γιατί τον ευχαριστείς τον Θεό? Διότι από μικρό παιδί που ήμουνα, παρακαλούσα τον Θεό να μ' αξιώσει μια φορά να βρεθώ μέσα σε έναν ορθόδοξο ναό, να δω πώς λειτουργούνε. Διότι εμάς μας έχουν πει ότι η Ανατολική Εκκλησία είναι φωνιάδες, είναι να ακολουθήσαν να πούμε και είναι, δεν είχα τίποτα. Μας έχουν και ήθελα να δω πώς λειτουργούνε. Και μ' αξίωσε, λέει ο Θεός. Και βρέθηκα σήμερα σε αυτή τη λειτουργία. Γιατί ο Θεός δεν επέτρεψε να τον βγάλω έξω. Πού να τα ξέρω εγώ τα πράγματα. Λοιπόν ήταν έτσι από τον Θεό. Και τι έβλεπες να με, του λέω, άλλη ερώτηση. Και είδα, λέει, από τη μια τον Ιησού Χριστό. Δεξιά η Κυρία μας Παναγία. Από πάνω οι Άγιοι Απόστολοι. Και γενικά όλοι οι Άγιοι, ο ναός μας δεν είχε αγιογραφία, αλλά ήμουν το κέκλο του ναού. Και θαύμασα, το μεγαλείο της Ορθόδοξης Εκκλησίας, το μεγαλείο μου λέει, τη χαρά μου λέει. Γιατί αυτοί στους ναούς τους δεν έχουν εικονίσματα, έχουν είδωλα. Είδωλα. Εδώ έχουν την Παναγία ένα είδωλο, που απαγορεύεται. Ωραία. Και εκτός αυτό, πώς αισθάνεσαι την ψυχική σου κατάσταση και τι νόμιζες ότι κάνεις εκεί στο ναό. Λέει, νόμιζα όπως είμαι στον ουρανό. Και εδώ μέσα γινόταν λειτουργία, ο ηγούμενος λειτουργούσε με τους ιερείς του και με τους διαγόνους και λειτουργούσανε και σαν να ήμουνα μέσα στο παράδεισο. Πολύ ωραία. Ικανοποιήθηκα. Με αυτό που είπα ικανοποιήθηκα. Διότι όντως αυτό είναι. Τώρα του κάνω μια άλλη ερώτηση. Του λέω θα σου κάνω μια ερώτηση και να μου απαντήσει την αλήθεια. Εσείς όταν πάτε στο ναό σας που μπαίνετε μέσα και πάτε να κάνετε τη λειτουργία σας και να κλεισαστείτε, πώς αισθάνεστε? Και μου λέει, θα σου πω, μου λέει γέροντα,
Θα σου πω, μου λέει. Εμείς μπαίνουμε, λέει, εσύ μέσα του ναού μας και μπαίνουμε μέσα εκεί στο αρτάριο, που την Αγία Τράπεζα αυτή την ονομάζουμε αρτάριο, εμείς την ονομάζουμε Αγία Τράπεζα, και πάμε εκεί και ασχολείται και μου κάνει, να πάνω έχουμε τις όστριες, δεν κάνει λειτουργία, στο κέντρο, στο αρτάριο, και κάνουμε τα χέρια μας έτσι, και λέμε εδώ θα κοινωνήσουμε, εδώ είναι ο Παράδεισος και εδώ είναι ο κόλασος. Και κοινωνάμε και αυτά. Ωραία, λέω. Πολύ καλά. Και ο ναός γύρω γύρω, μου λέει ο ναός είναι καταψύκτης. Λέω, τι εννοείς καταψύκτη? Μου λέει, τι είναι ο καταψύκτης? Παγωμάρα, παγόβουνο, τίποτα. Ο κόσμος που είναι μέσα και αυτά, τίποτα. Παγωμένη, παγωμάρα, καταψύκτη. Και του λέω, καλέ μου άνθρωπε, του λέω, και πάτε μέσα να καταψύχτη και κάνετε τι? Τι κοινωνάτε, τι κάνετε? Μέσα να καταψύχτη πάτε και λειτουργάτε και αυτά. Τι είναι αυτό? Μου λέει, αυτό είναι. Αυτό είναι. Ωραία. Του λέω, πού είναι καλύτερα, λέω, εδώ ή εκεί? Μου λέει, αναμφιβόλως, εδώ, μου λέει, αναμφιβόλως. Του λέω, για να σου πω κάτι. Του το είπε με αγάπη να μου. Τι θα έλεγες να μου, εάν εσύ έκανες μια προσπάθεια μεταξύ και εμείς να κάνουμε μια προσπάθεια, να τα βρούμε μέχρι που ήταν η εκκλησία μας ενωμένη, που ήταν μέχρι το 1050, που τελικά εχώρισε, που ήταν ενωμένη η εκκλησία μας και τώρα τη χωρίσαμε. Τι θα έλεγες να επανέλθουμε, δηλαδή να επανέλθετε εσείς να σιάσετε τα σφάλματά σας και να σιάσουμε κι εμείς αν έχουμε κανένα σφάλμα και να ενώσουμε την εκκλησία. Και έσπασε ένα χαμόγελο. Χαμογέλασε. Του λέω, γιατί χαμογελάς? Γιατί χαμογελάς? Μου λέει, γέροντα, έχεις δίκιο και καλά τα λες. Αλλά αν εγώ σκεφτώ και πω σε έναν καρδινάλιο, σε κάποιους θα πούμε και πω, να συζητήσουμε με την εκκλησία και να επανέλθουμε και να του πω κάτι, το βράδυ θα τους τα πω, το πρωί θα ξημερώσω, αλλά κεφάλι δεν θα έχω. Τι θα έχει το κεφάλι σου, παιδί μου? Το κεφάλι μου θα είναι πατμένο, μου λέει. Και εκεί τελειώσαμε τη συζήτηση. Και βγάζει αυτό το σακουλάκι που είχε την τσαντούλα, μου λέει, γέροντα, σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Αυτά δεν μπορεί να αλλάξουν, μου λέει. Έχουν καθιερωθεί. Αλλά μου λέει, μέσα αυτή την τσάντα έχω 3 βιβλία, χειρόγραφα, τόσο μεγάλο και τόσο παχιά. Χειρόγραφα βιβλία, διότι οι παλιοί είχαν χιλιάδες με τόνους, με βιβλία που ήταν όλα χειρόγραφα, δεν είχαν μηχανήματα και αυτά, αλλά υπήρχαν πολύ καλλιγράφοι και τα γράφανε. Λέει ο Άγιος Αθανάσιος στη Μεγίστη Λαύρα, είχε τόσο στην καλλιγραφία που έγραφε, όπου το πρωί άρχιζε ένα ψαρτήρι, 150 ψάρια, και το βράδυ το είχε τελειώσει. Τέλειο. Τέλειο. Ένα ψαρτήρι την ημέρα έγραφε να μου. Με χειρόγραφο. Λοιπόν, και είμαι, λέει, μου είπε, είμαι σε μια βιβλιοθήκη. Μέσα στη βιβλιοθήκη. Και κοιτάζω και αυτά. Όλα, μου λέει, αυτά τα βιβλία, οι Λατίνοι, μου λέει, τα κάψαν όλα, αυτοί τα τίποτα. Και τα κάψαν όλα γενικά. Και έχουν τα δικά τους, να μου λένε αυτά. Δεν υπάρχει τίποτα παλιό. Αλλά σε μια γωνία που του γέρασε, μου λέει, και ήταν αυτά τα 3 τα βιβλία. Και τα πήρα, γιατί μου ήταν καλή, σαν να τα καίγανε. Και πρέπει να καγούν, τα πήρα. Και μου λέει, θα σας αφήσω για τη βιβλιοθήκη. Τα πήρα εγώ
Είχα το λογισμό, θα τα πάρω, τα πήρα, λέω ευχαριστώ, τα πάρω. Αλλά είχαμε ένα βιβλιοθήκη, όπου ήταν πολύ εγγράμματα. Δηλαδή ήταν τελειόφιλος εμπορικής, ο πατήρ Θεοδόσιος, ο Παυλίτης, τελειόφιλος εμπορικής, αλλά είναι καλόγυρος. Έχει τα αιτία. Λοιπόν, και του λέω, πάτερ Θεοδόση, πάρε αυτά τα βιβλία και θέλω να μου πεις τα περιεχόμενά του. Γιατί εγώ και επειδή ήμουν και εγώ δεν άδειαζα και δεν μπορούσα να τα χαρακτηρίζω, και τα πήρε ο άνθρωπος, τα κοίταξε και μου λέει, γέροντα μου λέει, αυτά τα βιβλία είναι ορθοδοξιότατα. Είναι γνήσια, μην έχει καμία αμφιβολία. Τα πήρε και τα έβαλε μέσα στην εκκλησία. Υπάρχουν μέσα στη βιβλιοθήκη μας. Αυτά είναι. Αυτά ας τα ακούσουνε και ας μου πούνε ότι η εκκλησία, η παπική έχει χάρη. Δικός τους άνθρωπος, αρχιμανδρίτης, μορφωμένος, αλλά και καλός άνθρωπος, μου είπε ότι η εκκλησία τους είναι πάγος, παγοβούνι. Και τι παίρνετε με σε ένα παγοβούνι. Και μου είπε ότι αν συνεχίσω και πω κάτι για την Ορθοδοξία και αυτά, το βράδυ θα αρχίσω και την άλλη μέρα θα τελειώσω. Αυτό μου το είπε και ένας καθηγητής από τις Βρυξέλλες. Τα ίδια ακριβώς μου είπε. Λοιπόν, δεν υπάρχει δημοκρατία. Και παράδειγμα μέχρι σήμερα, που κάνουν τόση προσπάθεια οι Ορθόδοξοι τέλος πάντων να ενωθούμε να κάνουμε. Αν ελίγησε ο Πάπας έστω και μια μικρή τελεία να πούμε, να πει ότι εγώ αλλάζω κάτι, τίποτα. Στην πλάνη τους είναι, στην πλάνη τους μένουν και θα μου πούνε πως είναι Ορθόδοξοι. Ποια Ορθόδοξοι. Τότε άμα θα πιστέψουμε ότι είναι σωστή, θα πρέπει τον Αγίο Κοσμά, τον Απόστολο Κοσμά, να μην τον έχουμε Άγιο, να τον έχουμε, δηλαδή τίποτα. Αυτά είναι η πίστη μας και αυτά είναι η ομολογία μας. Και όποιος θέλει να μου πει να μου ζητήσει το λόγο. Δεν με πειράζει. Αλλά αυτοί λίγοι τα ξέρουν, σε λίγο τα έχω πει, αλλά αυτά μάθει όλοι οι οικουμένοι. Αυτό είναι το πιστεύω μας. Και αυτό που λένε για τη Θεία Κοινωνία είναι βλαστημία. Βλαστημία κατά του Αγίου Πνεύματος. Και όσοι πιστεύουν αυτά τα πράγματα, όλοι θα κολλαστούν. Εγώ δεν του κολλάω, δεν είμαι. Ο Θεός έχει την κρίση. Και είναι βαριές οι κουβέντες αυτό που λέω. Και δεν πρέπει να τις λέμε. Αλλά όμως την αλήθεια λένε να ομολογούμε την αλήθεια και η αλήθεια θα μας ελευθερώσει. Όχι το ψέμα. Όχι το ψέμα. Εγώ δεν είμαι δικαστής. Εγώ θα μου ζητήσει λόγο ο Θεός. Για τα μαθήματα μου και ξέρω είμαι ματωρός άνθρωπος. Μέρα νύχτα παρακαλώ που μικρό παιδί. Να βρω ήλιο να με ελεήσει ο Θεός, να μου συγχωρήσει τα βάματά μου και να με ελεήσει να ελεηθώ να πούμε. Γιατί λέει ο Κύριος, όποιος γεννηθεί στη γη και δεν σωθεί, καλύτερο είναι να μην θα γεννηθεί. Δεν έχω εγώ τίποτα με τους μοπικούς. Όλοι μας τα αδέρφια όμως είμαστε χριστιανοί. Άρα η αλήθεια είναι αλήθεια και το ψέμα είναι ψέμα. Γι' αυτό έλεγε ο Κύριος μας, ώστε με ομολογήσει ενώπιον των ανθρώπων, θα τον ομολογήσω κι εγώ ενώπιον του Πατρός μου την ουρανή. Ώστε με αρνηθεί ενώπιον των ανθρώπων, θα τον αρνηθώ κι εγώ. Αυτή είναι η πίστη μας. Γέροντα, σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάμε σαν κοινωνία,